Γεια και πάλι. Μόλις επέστρεψα, πώς λέγεται, καταλάβατε. Μετά από 2 χρόνια, 2 ολόκληρα χρόνια ζούσατε χωρίς εμένα. Τι να κάνετε, εντάξει, άδικη ζωή. Οπότε μπήκαμε λίγο Bed Wars, No More Brawl Stars. Και εγώ είμαι ο καλύτερος Bed Wars player της πολυκατοικίας μου, εντάξει, κάτι είναι και αυτό. Λοιπόν, και όποιος μου πει ότι αυτό το έκλεψα από το Μάνο, το YouTuber, μπρο, και εμένα Μάνο με λένε, αλλά όντως με λένε Μάνο, με λένε Μάνο, actual. Τι κάνω ρε φίλε, ξέρεις κάτι, μήπως απλά να πάμε στη μέση? Ναι, θα είναι έτσι more fun βίντεο αν πάω απλά στη μέση και δεν φανώ κότα και απλά να πάω να γκραϊντάρω με τα diamonds. Πήγαινε έλα. Καλύτερα απλά να κάνω να κάνω έτσι ένα bridge και να πάω στη μέση, γιατί αλλιώς φτάνουμε καθόλου. Λοιπόν, so welcome back. Αλλά μπρο, γιατί κάνω το patch, δηλαδή μπρο, τι περίμενες και εσύ να δεις? Πραγματικά πες μου, τι περίμενες? Να δεις επαγγελματικό gameplay? Ούτε κάμπρο μου. Το πιο μη επαγγελματικό gameplay που υπάρχει θα δεις. Δες εδώ, απλά θα πάω γιόλο με ένα wooden σπαθί και απλά επειδή I'm just too good man. Δες εδώ, εντάξει, μπορεί και να αυτός απλά χάκαρε. Αυτό συμβαίνει παιδιά, αυτός χάκαρε. Δεν είμαι κακός στο παιχνίδι, με την καμία όμως. Όπα ρε, με αυτό θα πάρω και armor. Μια χαρά. Τι άλλο να πάρω, εντάξει ρε, ασχολήθηκαν πολύ τα παιδιά να μην τους το ξοδέψω όλο. Ή δεν ξέρω καν τι κάνουνε. Εγώ απλά πάω στη μέση, δεν με νοιάζει κιόλας τι κάνουνε. Κάτσε ρε, αν θέλω όντως να σπάσω κρεβάτι θα χρειαστώ λίγα pickaxe, ένα τέτοιο. Και meanwhile πριν είπα ότι δεν θα ξοδέψω όλο το iron, Ωραία. Τώρα που τους ξοδέψαμε επιτυχημένα όλο το iron, απλά επιστρέφουμε στην αναζήτησή μας για να σπάσουμε ένα bed. Ωραία, άντε ρε ανέβα. Λοιπόν, βλέπω ότι έβαλαν glass. Πόσο άχρηστος είσαι. Βάλε endstone, καλύτερο είναι όζο. Λοιπόν, ωραία, τώρα που έφαγα αυτόν εδώ με zero, δεν ξέρω, δεν έκανα καν κάτι, δηλαδή απλά τον ξέστησα. Όντως. Θέλω να πάω στους κόκκινους. Και είναι πιο εύκολη. What the fuck was that? Τι ήταν αυτό ρε μπρο? Τι υπέροχο πράγμα να συμβεί. Ναι. Ξέρεις κάτι, αφού πάω που πάω γιόλο τελείως χωρίς λόγο και έννοια, πώς να πάρω και κανένα καλύτερο sword? Εντάξει, εγώ περίμενα να πεθάνω με τη μία, να είμαι ειλικρινής, αλλά αφού δεν πέθανα, κάτσε να αφήσω και να... Ήρθε κάποιος.
Δεν τρέπεται λίγο που να μας έρθει ένας πράσινος? Πραγματικά δεν τρέπονται λίγο? Άκου εκεί να μας έρθει ένας πράσινος. Και δεν έχει ούτε ένα emerald. Αϊ, αϊ, αϊ. Επειδή αυτοί πάνε στη μέση και εμένα δεν με πολύ νοιάζει, γιατί πέταξα το... Hey, hey, chill, chill. Πέταξα το Iron Sword μου. Τι ηλίθιος που είμαι. Βρίστε με κανονικότατα όμως. Τι ηλίθιος που είμαι. Πω τζάμπα το Iron. Και έχω παίρνω κι άλλο Iron. Ναι. Λοιπόν, τα αφήνω εδώ και απλά ξαναφεύγω, δεν με νοιάζει. Εντάξει, αφού έσπασα το κρεβάτι τους, είμαστε ok. Όχι, αφού βλέπω αυτόν τον πράσινο και αγχώνομαι κάπως. Είδατε τι έκανε. Πού πας, ρε? Ρε, θα βάλει TNT. Όχι ρε φίλε. Πω, πάμε play again, δεν γίνεται αυτό. Τι ήταν αυτό? Τι να είμαι, ξέρεις κάτι, θα το αφήσω στην τύχη, ό,τι θέλει ας είναι. Πω ρε φίλε, και έκανα και λίγα καλά plays, δηλαδή, πω. Ρε, πόσο τυφλή είναι η δική μου που δεν τον είδαν. Πρέπει να είμαι εγώ και να έχει και knockback stick, δηλαδή, όχι και τα δύο. Όχι και τα δύο. Και κλασικά εγώ θα πάω πάλι στη μέση. Πού είναι ρε οι villagers, να τι. Τα αφήνω στο chest. Κι άλλος είχε την ίδια ιδέα μαζί μου. Let's go. Φαντάσου να είσαι τόσο άχρηστος που να πέσεις μπριτζάροντας. Πραγματικά. Κάνε ρε λίγο στην άκρη. Εντάξει. Να πάω να τους σπάσω το bed. Help me. Help me. Good job. Λοιπόν, αφού τους το σκοτώσαμε και κάναμε πολύ καλή δουλειά, τώρα καλό θα ήταν να αγοράσω λίγα tools, μιας και είμαι όπου να είναι. Τι κάνει ακριβώς εδώ? Έλα εδώ ρε. Ρε μπρο, έλα ρε εδώ. Ω κοτούλα. Πάμε σε αυτούς τότε, αφού ρε φίλα, αφού ήταν κοτούλα, αλλά εντάξει. Δηλαδή get a life man. Όπα. Και αυτοκτόνησα, είμαι πιο ανέξυπνος παιδιά, να ξέρετε. Εγώ είμαι έξυπνος. Άντε ένα ακόμα, λοιπόν ωραία. Εν τω μεταξύ οποιοσδήποτε απλά μπορεί να έρθει και να μας τα σπάσει όλα. Θα έλεγα καλύτερα πίκαξ να πάρω κι άλλο. Η άλλη... ναι, έρχεται. Ή όχι. Είναι τυχεράκιας. Δεν σκέφτηκα να πάρω blocks. Έρχεται. Πρέπει και να τον φυλάμε λίγο. Να μην μας έρθει να πούμε ύπουλα.
Επίσης θα ήθελα πολύ να πάρω, αν μπορέσω, και λίγο Diamond Armor. Έχει TNT ο μπρο μου. Τι κάνει? Παιδιά, τι κάνει ο μπρο μου? Εντάξει, άξιζε η θυσία μου, τουλάχιστον πήρα ένα kill. Αχ. Θα έλεγα να πάμε λίγο στα diamonds, αλλά νιώθω πως θα με χρειαστούν περισσότερο εδώ. Όχι, εντάξει, καλά είναι. Δεν γίνεται τίποτε το ενδιαφέρον, οπότε... Εντάξει, καλό θα ήταν έτσι να κοιτάμε λίγο ίσα ίσα. Μια χαρά. Έχουμε πάρει κανένα upgrade, δεν κάνουμε τίποτε το σύνορα. Τίποτε, το σύνορα από ό,τι φαίνεται. Και κάπως έτσι πήραμε και λίγα better gear. Αλλά κάτσε να το φυλάξω και στο chest. Μπορώ, γιατί απλά δεν κάνουν κανονικό bridge? Αγνοήστε που κάνω τόσο slow bridge, αλλά εντάξει, πρέπει να... Εντάξει, όσο καλός και αν είμαι, εντάξει, κάποια πράγματα δεν γίνονται να γίνουν. Αυτό θα το κάνουμε cut, έτσι, προφανώς. Εντάξει, δεν γίνεται να... Δεν πρέπει να το κάνουμε cut. Δεν γίνεται να μείνει αυτό. Ωραία φίλε, τι έκανα κι εγώ. Κάτσε να τα πάρω εγώ, γιατί αυτός μπορεί να μην καταλάβει τι κάνω. Γύρισε τα! Γιατί... Κάτσε ρε, μόνο εμείς έχουμε κρεβάτι, εντάξει, τότε δεν με νοιάζει κιόλας. Πάω κι εγώ γιόλο στη μέση, παιδιά. Όπου βλέπω ένα κοκκινοπό εκεί να κοιτά από μακριά η πουλα. Αλλά είδα πως έχει bow, οπότε θα ήταν πολύ χαζό το να πάω, γιατί εγώ δεν έχω bow. Μαλάκα, τι ήταν τα μάτια μου. Αι, δηλαδή... Αι. Έλα ρε μπρο. Δεν μπορείς. Αυτοί οι λύθοι τώρα θα τον δούνε αν έρθει ή όχι. Πολύ ύπουλος είναι αυτός εκεί. Πάνε λίγο. Μπορώ να του πω να... Δεν μπορεί να καταλάβει. Πα. Ναι ρε, συνέχισε να μου βαράς να ξοδεύεις άρους. Τι... Τι έκανε μόλις? Ζούμε. Και μένουν ακόμα 3. Ωρε φίλε ρε, αυτό γιατί συνέβη τώρα? Τώρα πρέπει να πάμε στη μέση βασικά. Εγώ γιατί κάνω bridge εκεί? Για να μας δώσω sharpness μέσω ενός upgrade. Όπα. Ποιος πήγε να με σκοτώσει και το μίσαρε τόσο άχρηστα? Ποιος το έκανε αυτό? Παιδιά. Τους και αν ήταν random και δεν ήταν τίποτε. Αλλά εντάξει. Θεωρώ πως καλό θα ήταν να πάρουμε λίγα ένα sharpness έστω. Βασικά έχουμε ήδη sharpness. Τι μαλακίες λέω. Τι sharpness και τέλος πάντων. Όχι. Μένουμε ακόμα λιγότεροι. Είμαστε 3 εναντίον 2. Μου φάνηκε, είδα ένα κόκκινο. Παιδιά, γίνεται στη μέση χαμούλης. Δεν ξέρω πού γίνεται χαμούλης, αλλά δεν έχω κάνει τίποτε σε όλο αυτό το round. Απλά έσπασα ένα... Άντε πάμε, δεν γίνεται. Ένα ακόμα sharpness και άντε και λίγο protection. Πάρε και ένα bow και
Πάρε και ένα fire charge. Κάτσε να αλλάξω μεριά με τον bow και αυτό. Έτσι να τα έχουμε λίγο πιο ωραία. Ωραία. Το γεγονός ότι δεν το έσπασα με το CR ήταν πολύ ηλίθιο. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, γίνεται η δουλίτσα. Ρε, δεν έκανα τίποτα. Α! Είμαι πρώτος με 3 kills. Να το λοιπόν. Άντε. Τα λέμε σε 2 χρόνια. Bye.